Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, Telcast Gaming και εδώ και ξαναρχίζω αυτό το βίντεο γιατί με διέκοψαν. Να σας πω περίπου πως είναι. Είμαι σε ένα σερβερ που δεν τον ξέρω. Θα το πω τώρα περιληπτικά. Σε ένα σερβερ που δεν το ξέρω καθόλου. Ξέρω μόνο πως έχει survival και αυτό θα παίξω survival. Δεν θα βασίζομαι μόνο σε plugins και αυτά, θα παίζουμε officially survival. Και αυτή θα είναι μια σειρά που θα λέγεται Minecraft Multiplayer Survival και αυτό θα είναι ένα channel update, να σας πω τι θα παίζετε στο κανάλι, τι θα βλέπετε εσείς. Δεν το έχω ολοκληρώσει το πρόγραμμα, οπότε θα πω για όλο. Έχω 2 σειρές μόνο έτοιμες και πάμε. Πρώτον, αυτή τη σειρά θα την έχουμε κάθε Δευτέρα. Ναι, Δευτέρα δεν θα την έχουμε. Τώρα το τραβάω Σάββατο, οπότε μόνο Δευτέρα θα το κάνω upload. Και θα είμαι εγώ ανάμεσα σε διάφορους παίκτες. Αν με σκοτώνουν θα τους σκοτώνω για revenge. Και δεν είναι hardcore, επιτρέπονται τα λάθη. Αυτά πιστεύω. Ναι. Και γιατί κάνω βόλτες γύρω γύρω, να οργανωθώ. Γιώργο, γιατί το κάνεις αυτό? Γιατί κάνεις το πρώτο σου βίντεο κακό. Και μετά σήμερα μπήκα Seacraft. Αν και στην αρχή έγινε ένα τεράστιο πρόβλημα και δεν με έβαζε, αλλά τώρα έφτιαξαν. Και ήμουνα σε φάση fuck yeah όταν... Όχι, μη βρίσω. Ήμουνα σε φάση γιόλο όταν μπήκανε. Seacraft είναι τέλειο σερβερ. Ένας MMORPG σερβερ, τον οποίο θα κάνω διάφορα βιντεάκια τη τρίτη με αυτό το σερβερ. Τώρα θα είναι σειρά, θα είναι reviews, θα είναι πάρα πολλά πράγματα. Αν πω κάποια φορά για PvP, έξτρα password για PvP και αυτά, μέχρι να εξαντλήσω το θέμα του Seacraft, που δεν θα εξαντληθεί για πολύ, γιατί δεν έχουν κάνει τέλειο το σερβερ. Και ένα μπράβο στους owners, το Captain Panis, το γνωστό YouTuber, τον Philippos Builder που κάνει ωραία βίντεο και δεν το περίμενα, αλλά και ωραία builds, μπράβο, είστε ταλέντο και ο τσιρουφλισμένος και πάρα πολλοί άλλοι. Αν δεν έχετε ιδέα γιατί λέω να πάτε να τους δείτε οπωσδήποτε. Και τώρα όλη την υπόλοιπη εβδομάδα θα έχει καθημερινά βίντεο, δεν ξέρω αν το προανάφερα. Και γιατί έχω χρόνο, είμαι ακόμα μικρός, δεν χρειάζεται να... Και κάθε μέρα θα έχει από ένα βίντεο. Ναι. Δεν θα είναι ωραία. Πλάκα κάνω, δεν θα συμπεριφέρομαι έτσι σε όλα τα βίντεο μου. Μόνο σήμερα γιατί πέτυχαν πολλά καλά μαζί και ναι. Επίσης τώρα τι θα δείτε στο κανάλι, μόνο Minecraft, ναι μόνο Minecraft. Τώρα θα πείτε ναι λογικό είναι, μικρό παιδί, τι άλλο να παίζει, δεν είναι καθόλου εμπειρία. Έχω μια μικρή εμπειρία, διαβάζω PC Master. Και εκεί οφείλω όλες τις gaming, να το πω έτσι, γνώσεις μου. Αυτές τις λίγες που έχω. Γαμώ, το ξεχνώ, το λούγιο μου. Τέλος πάντων. Και τόσα πρόβατα ξέρω εγώ. Αυτά είναι τα πρόγραμμα. Τα πρόβατα πρέπει να τις φάξω όλα. Και fuck this shit. Και ξέρω τέλος πάντων να πω, και αυτό δεν ήταν που θα ήθελα να πω, ναι. Και εκεί πέρα βασίζομαι στο PC Master, οπότε ξέρω κάτι. Δεν είμαι από αυτά τα παιδιά που λένε Minecraft και παίζουν συνέχεια. Έχω λίγες γνώσεις και το gaming είναι ένα θέμα ψυχαγωγίας που θέλω να το ακολουθήσω. Είναι μια διασκέδαση. Και γνώμη για το ελληνικό YouTube και να κλείσω. Ναι, θα πω και γνώμη. Όχι, δεν θα πω γνώμη, τι λέω. Σιγά μην πω γνώμη, θα με βρίζουν οι άλλοι από κάτω. Αυτή η σειρά τώρα.
τι θα έχει. Άλλες φορές θα έχει τύπου σαν αυτού, channel updates, να μιλάμε για Minecraft θέματα, όπως το ότι η Microsoft αγόρασε τη Mojang και ότι για το Bucket, για το ULA, για όλα αυτά τα ωραία πράγματα, για το Twitch, για τα live streams και κάποιες φορές θα κάνουμε και shops και πολλά άλλα. Θα είναι πολύ ωραία αυτή η σειρά κατά τη γνώμη μου. Κλείνω όμως τώρα. Γεια σας και τα λέμε.